Ο Γιάννης γεννήθηκε από γονείς Ρωμά και ζει στον καταβλισμό των Τσιγκάνων στον Ασπρόπυργο. Είναι απόγευμα και οι συνομιλικοί του δικαιούνται να ξεφαντώσουν. Τα περισσότερα παιδιά εδώ βοηθούν τους πατεράδες τους να μαζέψουν παλιοσίδερα. Τα πουλούν στα λεγόμενα scrub γύρω από τη λεωφόρο Νάτο. Το εμπόριο παλαιοσιδήρου είναι το κυρίαρχο επάγγελμα στον καταβλισμό της νέας ζωής. Εντάξει τα παίρνουν. Τα παίρνουν 57, 40, ανάλογα στο τι σίδερο είναι. Άμα είναι κουζίνα κτίριο, τα παίρνουν πιο λίγο. Τόσα δεν έχει δουλειά καθόλου. Αφού παίρνουν, εδώ είναι γεμάτο εργοστάσια με σίδερα. Παίρνουν, αλλά δεν έχει, δεν βρίσκουμε. Πάει η Αθήνα, ψόφισε. Αλλά αν η Αθήνα ψόφισε από σίδερα, ο Ασπρόπυργος αποτελεί πηγή άντλησης κάθε λογή σιδερικού για τους Τσιγκάνους. Τα σίδερα στιβάζονται και αφού γίνουν άμορφες μάζες, θα καταλήξουν για ανακύκλωση στη χαλιβουργική. Ο τζίρος από το εμπόριο σιδήρου στην Ελλάδα υπολογίζεται ότι ξεπερνάει το 1 δισεκατομμύριο ευρώ ετησίως. Τόσο ξύλο να μου σκοτώσει. Να μου σκοτώσει. Ερχόντουν από εκεί. Ήρθαν οι Πολτέζες και μετά με τις πέτρες. Αυτός πέτρες. Πήρε το ξύλο, χτύπησε τον άνθρωπο. Παραλίγο να χτυπήσει το παιδί μου. Έκανε έτσι, Η περιπλάνησή μας στη γεμάτη μύθου ζωή των Τσιγκάνων θα ξεκινήσει από εδώ. Όλα τα πήρα σβάρνα οι Πολτέζες. Τα πιάτα μας, οι κατσαρόλες μας, ό,τι είχα, τα πήρανε σβάρνα. Μαξιλάρια πήγα και αγόρασα. Ρούχα πήγα και αγόρασα. Παπούτσια ξυπόλυτη φύγαμε. Δεν είχαμε παπούτσια. Αυτός πήρε φόρο και μου τα γκρεμίσε όλα. Τα πράγματά μου είναι ακόμα μέσα στο σωρό. Έχω μείνει με ένα παντελόνι και μια φανέλα. Πάμε, ανοιχτείτε λιγάκι. Αυτή την ημέρα ήρθε ο Δήμαρχος, εγώ ήμουνα για δουλειά. Έριξε όλες τις μπαράνιες στο γάμο, τα πιτσιρίκια ήταν τα μισά μέσα. Αυτός έβαζε μπρος και κατέβαζε ό,τι έβλεπε μπροστά του. Εγώ που ήρθα από τη δουλειά μου κουρασμένος και είδα την παράγκα μου ότι την πέφτει, πήγα στον Γκρέιτεν εκείνο που την έρεχνε και του λέω «Όπα φίλε, έχω τα πράγματά μου μέσα». Αυτός πήρε φόρο και μου τα γκρεμίσε όλα. Μου λέει ο άνθρωπος αυτός, λέει από πού θες να την κρεμίσω. Λέω από πουθενά. Μπαίνει μέσα στο σπιτάκι και λέει «Ωπω τι όμορφη είναι». Αφού είναι όμορφη του λέω «Μη τη ρίχνεις». Περίμενε λέω να πάρω κάτι πράγματα που είναι χρήσιμα. Λέει να μην πάρεις τίποτα λέει. Χαθήκαν όλα. Μαρία, φωνάζω τη γυναίκα μου. Μαρία, σήκωσε, λέω να πάρουμε τα παιδιά να ξαναφύγουμε από εδώ. Γιατί βλέπω που πέφτουν οι μπαράγκες. Λίγα χιλιόμετρα από την Αθήνα, στη χωματερή του Ασπροπύργου, μια κοινωνία φτιαγμένη από σκουπίδια. Ένας άλλος κόσμος που ζει στις παρυφές της σύγχρονης πρωτεύουσας. Ένα αμάγαλμα από φυλές Τσιγκάνων που ζει σε παραπήγματα και αυτοσχέδιες σκηνές. Τα παιδιά τους ζουν και μεγαλώνουν μέσα σε σκουπίδια και βιομηχανικά απόβλητα. Η μέριμνα από την πολιτεία ανύπαρκτη. Η Δημοτική Αρχή δηλώνει αδυναμία να αντιμετωπίσει το πρόβλημα. Κοιτάξτε να σας πω, το πρόβλημα είναι πολύ πλατύτερο. Δηλαδή ο Δήμος δεν θα μπορούσε να το αντιμετωπίσει μόνος του. Άλλωστε, μην ξεχνάτε ότι εκεί ζουν σε καταπατημένα οικόπεδα. Δεν έχουν ιδιοκτησία. Ζουν σε τσαντήρια, μετακινούνται. Πολλοί είναι αλβανόγευτοι. Δηλαδή είναι
Έχουν έρθει από την Αλβανία, πιο πολύ είναι Αλβανοί. Για τους οποίους βέβαια δεν τους διώχνουμε από εκεί. Σε κάποια φάση, υπακούοντας σε παρακλήσεις κατοίκων εδώ, προβήκαμε σε καταδάφιση κάποιων σκηνών που είχαν γίνει σε αυθαίρετο χώρο με τη βοήθεια της πολεοδομίας και της αστυνομίας, και αυτό μας γύρισε μπούμερα, διότι δεν μπορούμε στον 21ο αιώνα να διώχνουμε κόσμο. Οπότε αναγκαστικά τους υφιστάμεθα. Αλλά το πρόβλημα πολλαπλασιάζεται. Οι τσιγκάνοι που ζουν εδώ ζητούν καλύτερες συνθήκες. Δεν εμπιστεύονται κανένα. Εδώ πέρα που ζούμε τώρα εμείς δεν είναι ζωή αυτή εδώ, αδερφοί. Δεν είναι ζωή. Τα πιτσιρίκια κάθε λίγο και λιγάκι τα πάμε στα νοσοκομεία. Κάθε λίγο και λιγάκι πρόβλημα έχουμε με τις μπαράκες. Γιατί αυτός ο κράτος να πούμε δεν μας βοηθάει και εμάς? Νερό δεν έχουμε. Δεν έχουμε να κλείνουμε κάτι μέρα. Θέλουμε κλίνια, θέλουμε νερό. Και αυτά έχουμε. Εμείς δεν πάμε για να κάνουμε έτσι. Εμείς ήρθαμε εδώ, είμαστε μαζί με τα παιδιά, με όλη με την οικογένεια μου, και για να βγάλουμε μεροκάματο, να βγάλουμε τα ψωμί δηλαδή. Και περιμέναμε δηλαδή για να έρθει κανένα εδώ για να μας βοηθήσει, να μας κάνει, και δεν μας ήρθε κανένα. Άνθρωποι των σκουπιδιών και της εγκατάλειψης περιμένουν εδώ, σε αυτό το σκουπιδότοπο, να πετάξει η πολιτισμένη κοινωνία κάτι χρήσιμο για αυτούς. Η περιοχή του Ασπροπύργου έχει επιλεγεί ως μία από τις περιοχές που θα στεγαστούν αθλητικές εγκαταστάσεις για την Ολυμπιάδα του 2004. Υποθέτω να δημιουργηθεί και ένας χώρος για την υποδοχή τσιγκάνων, όπου με κάποιες επιδοτήσεις που δίνονται από ό,τι ξέρω από την κοινότητα, να εγκατασταθούν εκεί και να βρουν και δουλειά εκεί στην Κομιτέα, γιατί είναι ο φυσικός τους χώρος. Δεν μπορεί δηλαδή αυτό το κόστος που δεν το λαμβάνει η πολιτεία να το πάρει ο ασπροπύργιος πολίτης, δίνοντας το κτήμα του, ξέρω εγώ, και αναγκαζόμενος να μην μπορεί να το επισκεφτεί γιατί είναι καταπατημένο. Πάμε κυρίες και κύριοι στο θέμα του Ασπροπύργου. Πολύ μεγάλη αυτή η ιστορία του Ασπροπύργου. Ληστείες, πυροβολισμοί, τρομοκρατία, κατάσταση ανεπίτρεπτη που επικρατεί σε μερικά χιλιόμετρα από το κέντρο της Αθήνας. Οι κάτοικοι του Ασπροπύργου δεν είναι κάτοικοι ενός κατώτερου Θεού, κύριοι της κυβέρνησης και κύριοι της αντιπολίτευσης. Εμείς, κυρίες και κύριοι, είχαμε την υποχρέωση στη δημοσιογραφική και κάναμε ένα οδηπορικό στον Ασπρόπυργο. Στον πολύπαθο Ασπρόπυργο με τα τεράστια προβλήματα. Για να τον παρακολουθήσουμε. Η περιοχή του Ασπρόπυργου έχει μετατραπεί σε επικράτεια τρόμου. Εκεί που δεν εφαρμόζεται κανένας νόμος. Εκεί που δεν υπάρχει σύνταγμα. Μας πνίξανε οι γύφτοι και τα μεγάλα κεφάλια. Υπάρχει περίπτωση κάποιο από τα δικά μας τα παιδιά σε ηλικία 8, 9, 10 ετών να καβαλήσει ένα αυτοκίνητο, να τρέχει με ηλικιώδη ταχύτητα μέσα στο δρόμο που κυκλοφορούν παιδιά. Και όχι μόνο τα δικά μας τα παιδιά, αλλά και τα δικά τους. Και να μην υπάρχουν επιπτώσεις από τον νόμο. Άνθρωποι που ζουν μέσα στα σκουπίδια, που δεν μπορούν να κυκλοφορήσουν, δεν μπορούν να παίξουν τα παιδιά τους, καθώς απειλείται σύμφωνα με καταγγελίες τους, ακόμα και η ίδια τους η ζωή, εξαιτίας των μεταφερόμενων Αθήγανων που έχουν στήσει αυθαίρετα και παράνομα καταβλισμό. Και να τους φωνάζω ότι είναι έγκυος και να με βρίζουν με τα χυδαία λόγια. Οι κάτοικοι κάνουν λόγο για γκέτο, με την εγκληματικότητα ολοένα να αυξάνεται και ζητούν απεγνωσμένα να αναλάβουν τις ευθύνες τους οι υπεύθυνοι. Υπάρχει μια ομάδα ανθρώπων γύρω στα 70 άτομα, τα οποία μετά τη δουλειά μαζευόμαστε, χωριζόμαστε σε ομάδες και φυλάμε τις εισόδους της περιοχής των νεοκτήσεων με σκοπό να μην προκληθεί κακό στην περιοχή, πιο μεγάλο από ό,τι έχει γίνει, να μην πειράξουμε κανέναν, αλλά να μην μας πειράζει κανένας. Φτιάξαμε τα σπίτια μας και είμαστε και μας λέει και η αστυνομία, φύγετε εσείς να ζήσουν οι γύφτοι. Που πολλές φορές μας υποδεικνύουν να παρανομήσουμε κι εμείς όταν ξέρω ότι έχουμε εντολές από τον συνήγορο του πολίτη να πάμε σε ένα παράνομο καταβλισμό σε μια καταπατημένη γη ιδιοκτητών ασπροπυργείων που έχουν εγκατασταθεί παράνομα οι τσιγκάνοι. Ασχολούνται με αυτά που είπα προηγουμένως και
με διατάσσει, με λίγα λόγια, ο σύμβουλος του πολίτη, να πάω εκεί να κάνω τουαλέτες, να κάνω μπάνια, να πάω το νερό, να πάω ρεύμα, που σε μια ξένη ιδιοκτησία. Δηλαδή με αναγκάζει εμένα να παρανομήσω για να εξυπηρετήσω αυτή την κατάσταση. Και βεβαίως έχουμε και το πρόβλημα της μετεγκατάστασης εκεί διαφόρων ανθρώπων, αλλοδαπών είτε ημεδαπών, που ανήκουν σε συγκεκριμένη φυλή. Την τελευταία δεκαετία, αρχές του 2000, ήδη ξεκίνησαν να έρχονται κάποιοι Ρωμά που αγόρασαν οικόπεδα και χτίσαν για εκείνη το δικό τους το σπίτι με την ταυτότητά τους. Σιγά σιγά κάποιοι από αυτοί βάλαν και τα παιδιά τους στο σχολείο και θα λέγαμε ότι εμείς ζούσαμε μαζί μονιασμένοι. Το μεγάλο το πρόβλημα είναι, μετά από λίγα χρόνια, ραγδαία κατέφθαναν οι περιφερόμενοι Ρωμά, οι οποίοι αυτοί είναι ανεξέλεκτοι, δεν τους ξέρει κανείς, κάνουν οτιδήποτε εγκλήματα και οτιδήποτε άλλο και εξαφανίζονται και κρύβονται και δεν τους μπορεί κανένα να τους βρει. Και μέσα σε αυτούς υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλη δύναμη εγκληματικών στοιχείων. Αυτό, για παράδειγμα, προχθές που το ζήσαμε όλοι, που όλη τη νύχτα είχαμε μαζευτεί γιατί μας πυροβολούσαν, κατεβήκαν, να φανταστείτε, 3 δημιουργίες στο ΜΑΤ και αυτοί οι άνθρωποι δεν κάνανε πίσω. Συνέχεια όλη τη νύχτα πυροβολούσαν. Αντιλαμβάνεστε δηλαδή σε ποια κατάσταση εμείς εκεί πέρα ζούμε. Να ξεκινήσουμε και να πούμε τι. Την καύση των καλωδίων που όταν θα έρθει κανείς το βράδυ εκεί πέρα θα δει, λες και ότι είμαστε η Χειροσίμα από την κάπνα που βγαίνει και τι δηλητήριο βγάζει. Ειδοποιούμε την πυροσβεστική να έρθει και λέει: παιδιά, εμείς δεν μπορούμε να έρθουμε εκεί αν δεν έρθει και η αστυνομία. Φοβόμαστε. Ειδοποιούμε και την αστυνομία και αυτοί μπαίνουν σε μεγάλο προβληματισμό το πώς θα πατήσουν εκεί το πόδι τους. Δηλαδή τελικά είμαστε και ήρωες. Καταρχάς να σας ευχαριστήσω που αναδεικνύετε αυτό το πρόβλημα. Και εμείς ευχαριστούμε. Ίσως το μεγαλύτερο πρόβλημα που έχει η περιοχή μας. Λοιπόν, Δήμαρχε, τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Ο κόσμος έχει πολλά παράπονα. Είναι αυτό που λέω τόσα χρόνια, κύριε Χίο, ότι εδώ και 4,5 χρόνια έχω εντοπίσει το πρόβλημα και ζητώ από την πολιτεία να λάβει μέτρα, διότι ο κόσμος έφτασε στο απέιν. Θα πάρει την τύχη στα χέρια του, λέω, σε κάθε εγγραφό μου. Και τελικά επιβεβαιώθηκα. Ο κόσμος όμως ξέρω ότι έχει παράπονα και μαζί σας. Ο κόσμος, αν ενημερωθεί, θα με ηρωποιήσει, διότι εδώ πέρα υπάρχει μια έλλειψη ενημέρωσης. Επιγραμματικά θα σας πω. Ναι. Είναι ο μόνος Δήμος που προσέφηκε στην Ευρωπαϊκή των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι ο μόνος Δήμος που τα έβαλε με την κυρία Μακδούλα, την Επίτροπο των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων και των Μειονοτήτων, τον εμπειρογνώμονα του ΟΗΕ, που κάνει τις εκθέσεις κάθε χρόνο, όπως γνωρίζετε, για τις μειονότητες. Είναι ο μόνος Δήμος που τα έβαλε με τον πρέσβη, τον κύριο Σπέχαρτ, που ήρθε και έκανε επίσκεψη στους Αλβανόγυφτους. Ο κύριος Σπέχαρτ όταν ήταν πρέσβης. Όταν ήταν πρέσβης πριν 2 χρόνια. Ήρθε εκεί. Βεβαίως, ήρθε και... Γιατί δεν του κόψατε τα πόδια. Μα αυτό έκανα. Στην Κερατέα τα ξεφορτωθήκανε τα σκουπίδια. Εσείς εδώ θα ξεφορτωθείτε τα ανθρώπινα σκουπίδια που σας έχουν φορτώσει, που ληστεύουνε, που δολοφονούνε, που εγκληματούνε. Να καταφέρουν να κάνουν τον Ασπρόπλο γυφτοστάν. Η νέα ζωή είναι βιομηχανική ζώνη. Δυστυχώς η συμπεριφορά των τσιγκάνων εκεί έχει αποθαρρύνει πολλές επιχειρήσεις και έχουν κλείσει οι επιχειρηματίες επιχειρήσεις τους από ζημίες που έχουν υποστεί από τους τσιγκάνους, από τη λαιλασία που γίνεται. Στις αρχές του 90 ήρθαν από την Αλβανία οι λεγόμενοι Αλβανόγυφτοι, οι οποίοι εγκαταστάθηκαν στην περιοχή, η οποία είναι πάρα πολύ σκληρή φάρα, να το πω έτσι, που οι δικοί μας οι τσιγκάνοι τους φοβούνται. Παρατηρείται έξαρση της εγκληματικότητας με κλοπές, ληστείες, διακίνηση όπλων, διακίνηση ναρκωτικών. Πόσο θα αντέξει ο κόσμος? Κατά τη γνώμη μου, να πάψει να λέγονται και ευαίσθητες κοινωνικές ομάδες. Δεν κατάλαβα δηλαδή. Γιατί να είναι ευαίσθητες αυτές και να μην είναι ευαίσθητες, ξέρω εγώ τι, εδώ ο πληθυσμός του Ασπροπύργου, μέσα σε αυτό το περιβάλλον που ζει. Έχουν οργανωθεί ομάδες για τη φύλαξη των συνοικιών, των γειτονιών της πόλης. Θα γίνει, ξέρω, κανένα κακό. Θα την πληρώσουν αθώοι. Λοιπόν, τι θα γίνει? Θα πιάσουμε τις αυτοδικίες εδώ πέρα? Θα μου πεις έχουμε μνημόνιο και δεν μπορούμε να πάρουμε αστυνομικούς? Εν πάση περιπτώσει κάτι πρέπει να γίνει. Ας κατεβάσουν το στρατό.